πάει το κιτρινάκι, Κορδίλη, καλέ. Φτιάξε τις τυράδες σου, έτσι είναι και στο σπίτι. Άνοιξα πόδια για καλό σκοπό, το λέει η Κατερίνα, έτσι, να μην παρεξηγιόμαστε. Λοιπόν, πάμε γερά. Ναι, εννοείται. Για τον φίλο μου δεν ξέρω βασικά. Ποιος θα πηδήξει πρώτος? Δηλαδή. Wow. Τα πάντα όλα. Πάμε. Δεύτερη φορά. Θα πιάσουμε. Πρέπει, μακάρι. Λεωνίδα δεν είναι 100%. Πρέπει. Πέντε, 4, 3, 2, 1, go! Πολύ ωραία. μπράβο! Τι θερμοκρασία έχει? Λεωνίδα, τράβα τη λαβή τώρα. Τι το πήρες. Ναι. Μπράβο Λεωνίδα, αυτό ήτανε. Εσύ καλύτερα δεν γίνεται. Αν ήταν και από εμάς. Ακριβώς, από εδώ στο μπλε εδώ. Σου κάναμε εδώ στο μπλε. Όλα καλά. Όλα καλά, μια χαρούλα. Απλά τρομερά. Αυτό ήτανε... Αυτό είναι τρελό. Πες κάτι στην κάμερα. Αισθάνομαι τα πάντα όλα. Εκεί μαλάκα δεν είσαι, πρώτη. Αλλά φίλε βασικά άμα κοιτάξεις μπροστά και επιδείξεις αυτό δεν... Πάμε, 5, 4, 3, 2, 1, go! Έτσι! Ακούμπα! Όχι ρε! δεν ήταν professional. Ωραία, ωραία. Περίμενε λίγο. Τώρα, τράβα τώρα. Τράβα. Τράβα. Ωραίος. Όλα οκ, Χρήστο. Μπράβο. Μπράβο, πολύ ωραίος. Ωραίος.
τώρα που ανεβαίνεις, τα πόδια εδώ στο μπλε. Ας τραβάμε εμείς επάνω. Στο μπλε. Σηκώ. Εντάξει. Ναι, εντάξει. Ευχαριστούμε, παιδιά.